στόχος που... Πάμε. Guess the rapper. Οβόν, τσάτ. Οβόν. Πάμε. Ρε μαλακές, περιμένετε, θα πω τώρα τα χούντ. Μη με πει, ρε, σκάστε, σουγά. Ο King Von είναι αυτός, μπρο. Πώς λέω ότι είναι ο King Von. Φίλα με Λαβρέντης. Τσάτ, ο King Von είναι. Τσάτ! Anita Max Win. This is my alter ego. Anita Max Win. Ο Drake. Ρε μαλακά. Certified pedo. Drake άνοιξε την πόρτα. Παιδιά είναι ο Drake. Είναι ο Drake αλλά δεν με αφήνει. Τι purchase ρε μαλάκα. Skip stage. Τι είναι αυτό. Όχι. Chat δεν ανοίγει. Δες το chat. Drake. Οκ. Όχι. Drake. Chat είναι ο Drake. Ωραία. Tupac Shakur. Ρε μαλάκα αυτός γιατί με δίνει. Tupac. She belongs to the streets. Ρε ασβεστή, σταμάτα ρε μαλάκα να κάνω τα clips. Ναι, πόντο, μπούστι. She belongs to the streets. Μπρο, θα βγω μόνο και μόνο επειδή το καταστρέφεις ρε ψηλέ. Τσάπο, she belongs to the street. Future. Το ξέρω ότι σε φαν ρε. Τσουτσού, έλα εδώ. Ποια είναι αυτή ρε μαλάκες, Dodge the cat. Belongs to the street. Μπρο, με είπε τσουτσού. Αυτό που κατάλαβες. Μπρο, θα βγω μόνο και μόνο επειδή το καταστρέφεις ρε ψηλέ. Τσάπο, she belongs to the street. Future. Το ξέρω ότι σε φαν ρε. Τσουτσού, έλα εδώ. Ποια είναι αυτή ρε μαλάκες, Dodge the cat. Cardi B, bro. Cardi B. Kodak Black. Chat είναι ο Kodak Black, γιατί παίζει μουσική από πίσω γάμο τον πελά μου. Chat, Kodak Black. Πού πήγε ρε μαλάκα ο Kodak Black, νάτος. Chat, Kodak Black. Είσαι ωραίος. Chat, Κάτσε, το είδες αυτό. Δες την μπλούζα μου. Black. Kodak. Και τι μου είπε δες. Είσαι ωραίος. Τσίλα σβέστη. Συνεχίζει όμως, είμαι και ακόμα μαζί του. I can't put down the cup. Μπρο, πρέπει να σβήσω τη μουσική όμως, με πάει τα νεύρα. I can't put down the cup. Το ξέρει το τραγούδι chat, αυτός είναι. Πώς τον λένε ρε μαλάκες. Lil Baby. Chat, αυτός δεν είναι. Ναι ή όχι. Φίλα μιλά. Rob 49, τι Rob 49 ρε μπρο. Δεν θυμάμαι το όνομά του. Chat, πάμε neighbors bro, πάμε neighbors.